Για μένα ήταν μεγάλη συγκίνηση να τραγουδήσω στον τόπο μου. Με συγκίνηση σας απαντώ και τώρα και μπορώ να πω μόνον πως υπερηφανεύομαι που είμαι Ελληνής και πως μπόρεσα να κάνω και την Ελλάδα μας υπερήφανη δια εμέ. Το φθινόπωρο του 1939 η Κάλλας βρισκόταν ήδη 2 χρόνια στην Ελλάδα. Ήταν 16 ετών. Πέτυχα το στόχο μου και πέρασα στο Οδείο Αθηνών, όπου με ανέλαβε μια σπουδαία δασκάλα που θα έπαιζε καθοριστικό ρόλο στην καλλιτεχνική διαμόρφωσή μου, η Ελβίρα Ντε Ιντάλγκο. Η Καλογεροπούλου δεν άργησε να ξεχωρίσει από όλους τους μαθητές της τάξης μονοδείας στο Οδείο Αθηνών. Παρουσιαζόμουν στο μάθημα κάθε πρωί στις 10 και καθόμουν να παρακολουθήσω όλα τα υπόλοιπα μαθήματα έως τις 6 το απόγευμα. Αν σήμερα κατέχω ένα τόσο ευρύ ρεπερτόριο, οφείλεται το δίχως άλλο σε αυτή την άσβεστη δίψα μου για συμβουλή και καθοδήγηση, την οποία τότε δεν αντιλαμβανόμουν καν. Τόσκα, Φιντέλιο, αλλά και ο πρωτομάστορας του Μανώλη Καλομήρη υπήρξαν μερικές από τις όπερες στις οποίες πρωταγωνίστησε ως επαγγελματίας της νεοσύστατης εθνικής λυρικής σκηνής. Με το ακούραστο καλέμι της δίψας για μάθηση, η Καλογεροπούλου ως μαθήτρια της ανωτέρας σμήλευε κάθε μέρα την προσωπικότητα της Κάλλας. Η Κάλλας δεν γεννήθηκε, αλλά έγινε η μεγαλύτερη υψήφωνος του 20ου αιώνα. Και αυτό το χρωστούσε στο ταλέντο, τη δουλειά, αλλά και την παιδεία της στην Ελλάδα, στο Οδείο Αθηνών.